Γεια σας. Πανωσιολογιότατε πατέρα Ιωάννα, εκπρόσωπε του Μητροπολίτη μας, κύριε Δήμαρχε, κύριε Αρχηγέ της Αντιπολίτευσης του Δήμου, κύριοι καθηγητές, κύριοι πρώην έπαρχοι, δήμαρχοι και πάνω απ' όλα αγαπητές φίλες και φίλοι. Βρισκόμαστε σε αυτή την αίθουσα όπως πριν από 20 χρόνια στις 15 Αυγούστου για να γιορτάσουμε σήμερα αυτά τα χρόνια δημιουργικής δουλειάς που έγινε από τη βιβλιοθήκη μέσω της λέσχης ανάγνωσης βιβλίου και της παιδικής λέσχης ανάγνωσης βιβλίου. Θα πω στο τέλος, κλείνοντας αυτά που έχω να πω, αποφασίσαμε σε αυτή την εκδήλωση να μην μείνουμε στα επαιτειακά και στο τι κάναμε απολογιστικά και τι ωραία πράγματα κτλ, αλλά να ξανάρθουμε και να συζητήσουμε ένα θέμα που έχει άμεση σχέση με την Άξο και το οποίο πριν από 16 χρόνια το ξαναεισηγηθήκαμε εδώ. Να μιλήσουμε για τον οικουμενικό Σεφέρη, τον ποιητή μας, τον νομπελίστα, και τη σχέση του με την Άξο, όπως το παρουσιάσαμε τότε και με τις έρευνες που γίνανε μετά. Θα ήθελα, πριν παρουσιάσω το πρόγραμμα και οτιδήποτε, να καλέσω πρώτα απ' όλα τον πρόεδρο του Συλλόγου Φιλοετών Άξου, τον Βασίλη Βασιλάκη, να κάνει ένα χαιρετισμό. Καλησπέρα σας και από εμάς. Θα θέλουμε, ο Σύλλογος Φιλοετών Άξου θα ήθελε να ευχαριστήσει όλους εσάς που παρευρίσκετε και μας τιμάτε σήμερα με την παρουσία σας σε αυτή την επαιτειακή εκδήλωση για τα 20 χρόνια της Βιβλιοθήκη Ανομερίτη. Η Βιβλιοθήκη Ανομερίτη άνοιξε τις πόρτες της το 2004 επί προεδρίας του αείμνηστου Μιχάλη Κατσάνη. Η Βιβλιοθήκη Ανομερίτη, με την υποστήριξη του κυρίου Γιώργου Ανομερίτη, αλλά και όλων των ΔΣ του Συλλόγου Φιλοετών, έχει να επιδείξει 20 χρόνια προσφοράς και δημιουργίας στην τοπική κοινωνία. Έχει καταφέρει να πραγματοποιήσει εκδηλώσεις παναξιακού ενδιαφέροντος και όχι μόνο, καθώς και σημαντικές εκδόσεις βιβλίων. Ο Σύλλογος Φιλοετών Άξου οφείλει πολλά στον Γιώργο Ανομερίτη, που είναι ο εμπνευστής της βιβλιοθήκης υπό τη σκέπη του Συλλόγου Φιλοετών, ο οποίος κύριος Ανομερίτης έχει αξιοζήλευτη πολιτική σταδιοδρομία, από που να ξεκινήσουμε από τα χρόνια της εξορίας και να φτάσουμε μέχρι τους υπουργικούς όκους. Δεν μας φτάνει μία μέρα να μιλάμε. Είναι ένας άνθρωπος, ένας φιλοτήτης, ο οποίος έχει να επιδείξει μεγάλο συγγραφικό και ερευνητικό έργο, που σήμερα αυτό το έργο κορυφώνεται και θέτει τις βάσεις, ύστερα από δικιά του προσωπική και πολύχρονη έρευνα, στο γεγονός της αξιώτικης καταγωγής του Γιώργου Σεφέρη και δι' από το Φιλότη. Γεγονός σημαντικό για την Άξο, που σήμερα παρόντων των τοπικών αρχών θα πρέπει να αναδειχθεί προσθέτοντας στην πολιτιστική κληρονομιά του τόπου μας. Ολοκληρώνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσουμε τον κύριο Ανομερίτη εκ μέρους του ΔΣ για αυτή την πολύχρονη προσφορά του στο Σύλλογο Φιλοετών. Θα θέλαμε να του δώσουμε μία αναμνηστική πλακέτα εκ μέρους όλου του ΔΣ και θέλω να τον καλέσω ώστε να του παραδώσουμε την αναμνηστική πλακέτα.
Να διαβάσουμε τη γράφη. Θέλετε να διαβάσετε. Σύλλογος Φιλοτιτών Άξου. Στο Γιώργο Ανομερίτη, ιδρυτή της Βιβλιοθήκης Ανομερίτη του Συλλόγου Φιλοτιτών Άξου, για την πολύτιμη προσφορά του 20 χρόνια Βιβλιοθήκη Ανομερίτη 2004-2024. Ευχαριστώ πολύ τον Πρόεδρο και τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου για την τιμητική αυτή πλακέτα, αλλά και για όλη τη συμπαράσταση. Αλλά όταν βλέπω την πιο νέα γενιά των ανθρώπων, των μελών του Διοικητικού Συμβουλίου, με τα οποία συναντήθηκα και πριν 1-1,5 μήνα πότε ήτανε, δεν μπορώ παρά να στρέψω και εγώ τη μνήμη μου σε δύο μεγάλους προέδρους αυτού του συλλόγου, τον Μιχάλη Κατσάνη και τον Γιώργο Μουστάκη. Δεν θα αναφέρω άλλους, ούτε καν ανθρώπους που παλέψανε για να στηθεί αυτό το πολιτιστικό κέντρο στην ουσία, διότι όταν συνάντησα τον Μιχάλη Κατσάνη, με τον οποίο είχαμε οικογενειακές σχέσεις, η οικογένειά μου, δηλαδή ο πατέρας μου, ο παππούς μου και παλιότερα, ήταν ένα άδειο κτίριο. Το πρώτο που κάναμε ήταν να κάνουμε μια αίθουσα διαλέξεων που έγινε και αίθουσα κινηματογράφου και φυσικά από πάνω είναι η βιβλιοθήκη και η αίθουσα των δώρων που είχα προσφέρει, αφού έφερα εδώ όλα τα δώρα που μου έχουν κάνει ηγέτες και προσωπικότητες του δημόσιου βίου από όλο τον κόσμο. Σε αυτή την αίθουσα από τότε έγιναν πολλές εκδηλώσεις και βοήθησαν πολύ. Δεν θέλω να αναφέρω ονόματα. Το Βασίλη, εκεί που ήταν κολόνα ως αντιπρόεδρος του Συλλόγου Φιλοτιτών, τη Μαρία τη Γρατσία, την πρώτη συντονίστρια που είχαμε, και φυσικά πάνω απ' όλα τον Άρη Γρατσία και όλους τους δασκάλους του Δημοτικού Σχολείου, με το οποίο τα τελευταία χρόνια συνεργαζόμαστε και όχι μόνο στην έκδοση βιβλίων. Είναι μια ιστορία, και είπα θα αποφύγω την ιστορία, γι' αυτό μοιράστηκε αυτό, για να δείτε ποιοι έχουν έρθει. Θα μείνω όμως σε ένα γεγονός που ήταν και η έναρξη αυτών των εκδηλώσεων που κάναμε με άξονα το βιβλίο. Στην αρχή δεν μας πιστεύαν, νόμιζαν ότι μπορούσαμε να κάνουμε κάτι άλλο. Άξονας το βιβλίο. Το βιβλίο στον κινηματογράφο, το σινεμά στο βιβλίο. Κάναμε πολλές εκδηλώσεις και φυσικά τις εκδόσεις που γράψαν οι μικροί μαθητές αυτού του τόπου, του χωριού μας. Όπως είπα και προηγουμένως, χωρίς να κάνω αναφορές σε πρόσωπα και πράγματα και χωρίς να αναφέρω όλα αυτά για τα οποία μιλάμε σε αυτό το φυλάδιο, και ειδικά τις εκδηλώσεις που κάναμε με τη λέσχη ανάγνωση βιβλίου, θα σταθώ μόνο σε αυτό. Γιατί ο Οικουμενικός Σεφέρης και η Νάξος? Γιατί η οικογένεια της μάνας του Σεφέρη είναι από την Άξο. Απλά. Εμείς ξεκινήσαμε τότε με τη Μαρία της Στασινοπούλου και τον Δημήτρη Δασκαλόπουλο, τον Αντώνη τον Τζιώτη, και κάναμε μία σειρά εκδηλώσεων και φυσικά κατέληξαν σε ένα βιβλίο που αποδεικνύει πάρα πολλά πράγματα. Αυτός είναι και ο λόγος που συμφωνήσαμε και με τον Πρόεδρο να μην έρθουμε εδώ να πούμε, όπως είπα προηγουμένως, απολογιστικά τι κάναμε και τι δεν κάναμε, αλλά να μιλήσουμε για τον Γιώργο Σεφέρη, για τον οποίο φυσικά έχουμε την χαρά και την τιμή να έχουμε μαζί μας
τον Γιώργο Γεωργή, τον καθηγητή και πρώην πρέσβη της Κύπρου στην Ελλάδα, την ψυχή των Σεφεριστών και του Συμποσίου που γίνεται κάθε 2 χρόνια στην Αγία Νάπα και την Ερατό Χατζησάβα, ζωγράφο και τώρα πρίτανη της Ανωτάτης Σχολής Καλών Τεχνών, την πρώτη γυναίκα που έγινε πρίτανης από το 1880. Είναι μεγάλη τιμή που έχουμε τις προσωπικότητες αυτές εδώ κοντά μας και φυσικά εδώ θα σταματήσω, θα κλείσω. Δεν θέλω επιμέρους ευχαριστίες. Νικόλα, φυσικά η Ειρήνη Μουστάκη όλα αυτά τα χρόνια κολώνα στις εκδηλώσεις και να δώσω αμέσως το λόγο στον πρώτο ομιλητή, τον Γιώργο Γεωργή. Κύριε καθηγητά, ή εκεί ή από εδώ, που θέλετε. Είναι φως αυτό που είναι ο τεχνικός. Ανάβει το φως εδώ. Ναι, διδάσα. Πώς είναι αυτό. Εδώ ανάβει ίσως, αλλά δεν ξέρω. Έχει ένα κουμπάκι εδώ. Δεν το ξέρω. Ανάβει πάντως. Υπάρχει κάποιο φως που μπορούμε να βοηθήσουμε. Εντάξει, δεν πειράζει, νομίζω φαίνεται. Καλησπέρα σας. Κύριε Υπουργέ, ακολουθώντας το πρωτόκολλο, αγαπημένε φίλε Γιώργο Αναμερίτη, κύριε πρώην Βουλευτή, κύριε Πρόεδρε του Συλλόγου, κυρίες και κύριοι, έχω και αγαπημένους φίλους εδώ. Πρέπει να πω ότι είναι η δεύτερη φορά που είμαι στο Φιλότη, είναι η τέταρτη φορά που είμαι στην Άξο, χάρη στο Γιώργο Αναμερίτη. Μου είπαν όλοι οι φίλοι, η ομάδα, να είσαι σύντομος. Τώρα πώς να γίνω σύντομος? Εγώ είμαι επαγγελματίας προπαγανδιστής. Θα προσπαθήσω να είμαι σύντομος. Δεν με πειράζει αν κάποιος νηστάξει, κλείστε τα μάτια για να μην κουραστείτε. Θα κάνουμε υπνοπαιδεία. Να μην ροχαλίζει κανείς. Λοιπόν, κανένα μέρος του έθνους δεν αξιώθηκε τιμής και προσήλωσης παρόμοιας με τη Σεφερική προς την Κύπρο. Η ελληνική λογοτεχνία δεν έχει να δείξει ανάλογη περίπτωση. Ο έρωτος του Καζαντζάκη για την Κρήτη, του Βενέζη, του Κόντογλου, της Ζω Σωτηρίου, του Τίτου Αναστασιάδη για την Ιωνία, είναι αγάπη προς το γενέθλιο τόπο. Είναι μνήμες από τη ζωή τους. Το σεφερικό δέσιμο με την Κύπρο είναι μοναδικό στη λογοτεχνία μας. Ο Γιώργος Τηλιανού Σεφεριάδης, όπως είναι το επίσημο όνομά του, ο Γιώργος Σεφέρης που ξέρουμε, συνάντησε και γνώρισε το νησί στα 53 του χρόνια. Γοητεύθηκε από τους ανθρώπους του, την ιστορία και τον κόσμο της και ένιωσε, όπως ο ίδιος τόνιζε, ότι η Κύπρος τον πήρε ψυχοπαίδι της. Άραξε από τότε στο νησί στο οποίο αντικατέστησε την περσόνα του Οδυσσέα, που ήταν η αγαπημένη του περσόνα, ήθελε να γίνει ναυτικός και τελικά με εκείνη του Τεύκρου. Ένιωσε ότι κάπου άραζε. Ορίστε, Αλεξάνδρα, κόμμα. Η επαφή του Σεφέρη με την Κύπρο ξεκίνησε τον Οκτώβριο του 1931. Πρόξενος τότε στη Λεμισό, όταν η Βρετανική κυβέρνηση έλαβε σκληρά μέτρα για την καταστολή της Κυπριακής εξέγερσης, ζήτησε από την αδερφή του Ιωάννα να του στείλει από την Αθήνα εφημερίδες που έγραφαν
τίποτε σημαντικό για το Κυπριακό. Αργότερα θα γνωριστεί με ένα από τους Κύπριους εξόριστους στην Αθήνα, τον Ευάγγελο Λουίζο, που θα είναι και ο ξενιστής του στην Κύπρο, φοιτητή της νομικής τότε, που σύχναζε στον κύκλο του Κατσίμπαλη και ανήκε στους χρηματοδότες των νεογραμμάτων, του περιοδικού δηλαδή της γενιάς του 30. Στη διάρκεια της εξορίας του στη Μέση Ανατολή, μετά το 41, από τον Απρίλιο του 41 μέχρι τον Οκτώβριο του 44, γνώρισε αρκετούς Κυπρίους της Διασποράς, όπως τον ασκητικό πεζογράφο και ζωγράφο Νίκο Νικολαίδη, τον ποιητή Θεοδόση Πιερίδη, στενό φίλο του Στρατή Τσίρκα, και την εκπαιδευτικό Ευγενία Πετρόνδα, που είχαν τότε μαζί οργανώσει την έκθεση για την ελληνική αντίσταση. Κάτι που δεν τους χώρισε ποτέ η ελληνική δεξιά, ότι πρόβαλε το ΕΑΜ και το ΕΛΑΣ και τον θεωρούσαν κομμουνιστή, αριστερό, τον κυνηγούσαν. Όποτε ήθελαν να τον χτυπήσουν, θυμόντουσαν αυτό το πράγμα. Από το Φεβρουάριο του 1948 μέχρι το Μάρτιο του 1951 υπηρέτησε στην πρεσβεία της Ελλάδας στην Άγκυρα. Είχε την ευκαιρία τότε να διαπιστώσει την άνοδο του τουρκικού εθνικισμού και τις αναδυόμενες τουρκικές βλέψεις για την Κύπρο. Μάταια ενημέρωνε τους προϊσταμένους του στην Αθήνα. Λίγο μετά τον εμφύλιο στην Αθήνα, το μόνο που έκαναν ήταν να κυνηγούν τους κομμουνιστές και να φροντίζουν να διαδίδουν ή να προωθούν τις καλές σχέσεις με την Τουρκία για να μπουν μαζί στο ΝΑΤΟ. Στα τέλη του 1952 ο Σεφέρης διορίστηκε πρέσβης στο Λίβανο, με παράλληλη διαπίστευση στη Συρία, το Ιράκ και την Ιορδανία. Τετράχη αποκαλούσε χαριτολογώντας τον εαυτό του. Ήταν το πρώτο του πρεσβευτικό πόστο. Δεν προήχθη ποτέ κατ' εκλογήν, όπως λένε, δηλαδή λόγω προσόντων. Οι προαγωγές του ήταν πάντα κατά αρχαιότητα. Ήταν πολύ προοδευτικός για το Υπουργείο Εξωτερικών. Ήταν σαν τη μύγα στο γάλα μέσα σε ένα Υπουργείο που κυριαρχούσαν οι φιλοβασιλικοί, οι ανακτορικοί. Μετά αναχώρησε από τον Πειραιά για το πρώτο του πρεσβευτικό πόστο με το ατμόπλοιο Αιωλία που είχε καπετάνιο τον Αντωνίου, τον τόνιο του Σφαιρικού ημερολογίου, παραμονή Χριστουγέννων του 1952. Το πλοίο σταμάτησε για λίγες ώρες στο λιμάνι της Λεμεσού. Ο Αντωνίου, κατά την αναχώρηση του πλοίου, του έδειξε το Κάβο Γάτα στην νοτιοδυτική πλευρά του κόρπου της Λεμεσού και του ανέφερε τους θρύλους για τις γάτες. Είναι η αφετηρία του ποίηματος για τις γάτες στα Νικόλα. Είναι το ποίημα που ξεκίνησε πρώτο και τέλειωσε τελευταίο από τα ποίηματα του Σεφέρη. Πρωτοδημοσιεύτηκε το 1990 στα 18 κείμενα, με το οποίο μια σειρά λογοτέχνες έσπασαν τη σιωπή τους. Από την Πυρητό, όπου παρέμεινε ως πρέσβης από το Γενάρη του 1953 ως τον Αύγουστο του 1956, επισκέφθηκε την Κύπρο 3 φορές κατά τη διάρκεια των θερινών διακοπών του. Από τις 6 Νοεμβρίου μέχρι τις 9 Δεκεμβρίου, πάνω από ένα μήνα δηλαδή, το 1953, από τις 15 Σεπτεμβρίου μέχρι τις 17 Οκτωβρίου το 1954 και από τις 23 Σεπτεμβρίου μέχρι τις 3 Οκτωβρίου το 1955. Δεν προσμετρώ στις επισκέψεις του τις 2 μονοήμερες παρουσίες του στην Κύπρο, στις 25 Δεκεμβρίου του 1953 και μια μονοήμερη επίσκεψη τον Αύγουστο του 1955. Στη διάρκεια των πρώτων ταξιδιών συναντήθηκε 2 φορές με τον Μακάριο. Τον εντυπωσίασε η σοβαρότητα και η σοφροσύνη του.
Έκτοτε τους έδεσε στενή φιλία και αμοιβαία εκτίμηση με τον Κύπριο Εθνάρχη. Καρπός της κυπριακής του εμπειρίας, τα 15 ποίηματα της συλλογής Κύπρονου μεθέσπισε και το υστερόχρονο η Γάτεστα η Νικόλα. Με την εσωμάτωση των ποιημάτων στο συνολικό τόμο, η συλλογή, η ενότητα αυτή πήρε τον τίτλο «Ημερολόγιο Καταστρώματος Γάμα». Ποίηματα όπως η Σαλαμίνα της Κύπρος και η Ελένη απέκτησαν μεγάλη δημοφιλία και έκαναν την Κύπρο πιο οικία στον ελληνικό χώρο. Την κυπριακή του εμπειρία ο Σεφέρης συνόψισε στη σημείωση που συνόδευσε την έκδοση της πρώτης συλλογής του, γραμμένη αυτή η σημείωση στο σπίτι του Ευάγγελου Λουΐζου το Σεπτέμβριο του 1955. Γράφει: «Τα ποίηματα της συλλογής αυτής, εκτός από 2, μνήμη Α και Β, μου δόθηκαν», δεν λέει ποτέ ότι εμπνεύστηκε τα ποίηματα, «μου δόθηκαν», λέει, το φθινόπωρο του 1953, όταν ταξίδεψα πρώτη φορά στην Κύπρο. Ήταν η αποκάλυψη ενός κόσμου που ήταν ακόμη η εμπειρία ενός ανθρώπινου δράματος, που όποιες και να είναι οι σκοπιμότητες της καθημερινής συναλλαγής μετρά και κρίνει την ανθρωπιά μας. Ξαναπήγα στο νησί το 1954, αλλά και τώρα ακόμη που γράφω τούτο σε ένα παλιό αρχοντικό στα Βαρόσια, ένα σπίτι που πάει να γίνει φυτό, μου φαίνεται πως όλα κρυσταλλώθηκαν γύρω από τις νοπές αισθήσεις εκείνου του αργοπορημένου φθινόπορου. Και ολοκληρώνει την εισήγηση γράφοντας ότι και τώρα, λέει, η αίσθηση είναι αρκετά και γενικά η εντύπωση είναι αρκετά πλατιά να χωρέσει το θαύμα. Είναι περίεργο να το λέει κανείς σήμερα. Η Κύπρος είναι ένας τόπος όπου το θαύμα λειτουργεί ακόμη. Μέχρι που ξυλώσαμε το θαύμα και ησυχάσαμε. Η συλλογή είναι αφιερωμένη στον κόσμο της Κύπρου, μνήμη και αγάπη. Συχνά νιώθω, προσωπικό θα το πω, ότι ο Σεφέρης με την σημείωση αυτή και τα ποίηματά του θωράκισε την Κύπρο απέναντι σε διάφορους δημοσιογράφους και ακαδημαϊκούς που κρύβουν τον αντικυπριωτισμό τους ή τον αντισεφερισμό τους πίσω από ένα δίθεν ρεαλισμό. Θυμούμαι και οργίζομαι, έτσι, το τελευταίο άρθρο στο βήμα του κυρίου Ιωακιμίδη για το Σεφέρη ή τα βιβλία, αν θέλετε, τα βιβλία του Γιαννουλόπουλου, του Δημηρούλη κλπ. Έλεγα και το μεσομέρι, έλεγα το μεσημέρι ότι όλοι αυτοί είναι ηρόστρατοι. Ο ηρόστρατος Εφέσιος, ένας ασήμαντος ανθρωπάκος, έκαψε το ναό της Εφεσίας Αρτέμιδος και έμεινε στην ιστορία. Ως πυρπολιτής έμεινε στην ιστορία. Η τρίτη επίσκεψη στο νησί πραγματοποιήθηκε 6 μήνες μετά την έναρξη του ένοπλου απελευθερωτικού αγώνα στο νησί. Είχε φουσκώσει της πίκρας το προζύμι που είχε προβλέψει στη Σαλαμίνα. Περιορίστηκε στο σπίτι του Λουΐζου και στο μπάγκαλό του στην παραλία και κυρίως εντρύφησε στην πλούσια βιβλιοθήκη του Λουΐζου. Ήταν η πιο σύντομη από τις 3 επισκέψεις και το νησί πια ταρασσόταν από βόμβες, απεργίες, διαδηλώσεις, ενέδρες. Τα συνθήματα στους τοίχους που φωτογράφιζε στα προηγούμενα ταξίδια του, έξω οι Άγγλοι, την Ελλάδα θέλομεν και στρώγομεν πέτρες ένωσης, έγιναν χήμαρος που κατέβηκε στους δρόμους. Έφυγε απογοητευμένος από τα σκληρά μέτρα καταστολής της Αγγλικής Απικιακής Διοίκησης.
Η Αμόχωστος, η αγαπημένη του πόλη, ήταν πια σε αναβρασμό. 4 περίπου μήνες μετά την απαχώρησή του, οργανώθηκε στις 9 Φεβρουαρίου 1956 μεγάλη διαδήλωση των μαθητών του Ελληνικού Γυμνασίου της πόλης. Επικεφαλής της πορείας, σημεοφόρος, ο τελειόφυτος μαθητής Πετράκης Γιάλουρος, ψηλός, λεπτός, με σγουρά μαλλιά και γαλανά μάτια. Ένας εφερικός άγγελος, βγαλμένος από το Αγιάνναπα Β, από το Μυθιστόρημα. Λοιπόν, τον πυροβόλησε ο Άγγλος στρατιώτης που ήταν επικεφαλής της ομάδας ασφαλείας στην Αμόχωστο. Έπεσε νεκρός, τυλιγμένος στην ελληνική σημαία, φωνάζοντας η τελευταίο του σύνθημα «Ζήτω η Ένωση». Ο Σιφεριάδης παρακολουθούσε από τη Βηρητό τις εξελίξεις στην Κύπρο και κατέγραφε την οργή του στα ημερολόγια του. Αισθανόταν αποτροπιασμό επειδή οι Άγγλοι δημιούργησαν στρατόπεδα συγκέντρωσης, όπως οι Γερμανοί, όπου έκλειναν Κύπριους που υποψιάζονταν για δράση χωρίς κατηγορία. Το μόνο πράγμα που πρόσφερα στον κόσμο ήταν το habeas corpus. Στην Κύπρο το κατήργησαν από το 1955. Για τα βασανιστήρια κλπ. Που υπέβαλαν τους αγωνιστές, για τις στημένες δίκες. Καταγράφει την καταδίκη του Καραολί με ψευδομαρτυρία. Καταγράφει τις επικηρύξεις και τα παράσιτα στο ραδιοφωνικό σταθμό των Αθηνών από την τοπική διοίκηση. Καταγράφει ακόμη τη σύλληψη και εξορία του Μακαρίου στις 9 Μαρτίου 1956. Υπερβαίνοντας τα διπλωματικά θέσμια, θα γράψει γράμμα στον εξόριστο Μακάριο, που αρχίζει «Μακαριότατε, ο εκτοπισμός σας είναι ένα υπέρογγο σφάλμα που έκανε ο δυτικός κόσμος αυτά τα δύσκολα χρόνια». Τον Ιούνιο του 1956, με απόφαση του νέου Υπουργού Εξωτερικών Ευάγγελου Αλβέροφ, τοποθετήθηκε στη δεύτερη πολιτική διεύθυνση του Υπουργείου Εξωτερικών, είναι η αρμόδια μέχρι σήμερα για το Κυπριακό, θέση στην οποία παρέμεινε για ένα περίπου χρόνο. Έμαθε τη μετάθεσή του στη Βηρητό από το ραδιόφωνο και οργίστηκε, πρέπει να πω. Έστειλε ένα τηλεγράφημα αμέσως, δεν είναι τρόπος να μεταχειρίζονται αυτό ένα πρέσβη, και γι' αυτό τον κάλεσαν αμέσως υπηρεσιακά στην Αθήνα. Στην Αθήνα διαπιστώνει με θλίψη την κόπωση γύρω από το Κυπριακό. Σημειώνει στο ημερολόγιο του με απογοήτευση τις απόψεις των διανοουμένων φίλων του. Ο Κατσίμπαλης του λέει ότι ο κόσμος μπάφιασε με την Κύπρο. Ο Γιώργος Εξιντάρης, διπλωμάτης και πολιτικός, διερωτήθηκε γιατί να μην είχε πάει ο σεισμός στην Κύπρο και αντί στην Κεφαλονιά. Θα είχαμε ησυχάσει. Και ο Δημαράς, γράφει ο Σεφέρης, μιλούσε για την Κύπρο σαν φαρμακοποιός για φάρμακα. Μόνο παράθυρο η συνάντησή του με το φίλο του από τα χρόνια της εξορίας στην Αίγυπτο και ομόφρονας του στη συνέχεια, με τον βουλευτή Γιώργο Καρτάλη, για τον οποίο επισημαίνει ξέρει θαυμάσια το θέμα της Κύπρου με λεπτομέρειες και βλέπει όλες τις γωνιές. Ήταν ο μόνος πολιτικός που εκτιμούσε, πρέπει να πω, εσείς. Ως προϊστάμενος της Β' πολιτικής διεύθυνσης, συντόνισε τις ελληνικές προσφυγές στο Κυπριακό, στα Ηνωμένα Έθνη, και στις 17 Απριλίου του 1957 υποδέχθηκε το Μακάριο στην Αθήνα. Η ελληνική κυβέρνηση δεν οργάνωσε επίσημη υποδοχή του Μακαρίου, λόγω των αντιδράσεων της Αγγλικής και της Τουρκικής πρεσβείας. Η υποδοχή οργανώθηκε από την Εκκλησία της Ελλάδας. Λίγες μέρες αργότερα, το Πάσχα
του 1957 ο Μακάριος λειτουργήσε στον ναό της Αγίας Ειρήνης, αγαπημένο του χώρο από τα φοιτητικά του χρόνια. Δεν προσήλθε κανείς επίσημος από την ελληνική κυβέρνηση. Όλοι οι υπουργοί ήταν στο Μητροπολιτικό Ναό. Ο μόνος που με δική του πρωτοβουλία πήγε στην Αγία Ειρήνη ήταν ο Σεφέρης. Ο Σεφέρης συνεργαζόταν και ενημέρωνε στη συνέχεια το Μακάριο για τις εξολίξεις του Κυπριακού. Σημαντικότερο επίτευγμα της παραμονής του στη Β' πολιτική διεύθυνση ήταν η ανατροπή των επικίνδυνων φιλοδιχοτομικών απόψεων του Υπουργού Εξωτερικών και των ανώτερων διπλωματών. Ο Αβέροφ είχε προλάβει και βολιδοσκοπήσει τον Τούρκο πρέσβη στην Αθήνα Ιξέλ αν η χώρα του θα δεχόταν λύση διαμελισμού. Τον προβλημάτισε όμως η αντίδραση του Σεφέρη και του τόνισε. Μπορώ να σας ο Σεφέρης λέει στον Αβέροφ όταν μαθαίνει για τον Ιξέλ, μπορώ να σας διαβεβαιώσω ότι αν εδώ δεν εσάρωνε τα πάντα η λαϊκή κατακραυγή, στην Κύπρο θα δημιουργούσαμε το αίσθημα ότι τους πουλήσαμε. Τόνισε ακόμη ότι ο διαμελισμός της Κύπρου εισαδυναμούσε με παράδοση εθνικού εδάφους. Η απάντηση του Αβέροφ ήταν τόσο πολύ αντιδράτε, μα υπάρχουν άνθρωποι που θα το εδέχονται. Και σήμερα πρέπει να πω. Είναι ένας χώρος που υπάρχει για τη διχοτόμηση. Τον Απρίλιο του 1957, μετά την παραίτηση του Βασίλειου Μόστρα, του πρέσβη στο Λονδίνο, ο Σεφεριάδης διορίστηκε πρεσβευτής στο Λονδίνο. Αναχώρησε για την Αγγλική πρωτεύουσα στις 15 Ιουνίου του 1957. Τον έστειλα στο Λάκκο των Λεόντων. Ο Άγγλος πρέσβης από την Αθήνα ενημέρωνε το Foreign Office ότι ο Σεφέρης είναι ο λίγον βαρύκος και πολύ ενωτικός. Από το Λονδίνο παρακολουθεί τις εξελίξεις στο Κυπριακό. Η ελληνική κυβέρνηση είχε αποδεχτεί την εισήγηση του Ινδού αντιπροσώπου στον ΟΗΕ Κρίσνα Μένον για λύση ανεξαρτησίας. Για τη λύση του Κυπριακού πίεζε και το ΝΑΤΟ, το Παλάτι κλπ. Η ελληνική κυβέρνηση διόρισε πρεσβευτή στην Άγκυρα τον Γεώργιο Πεσμαζόγλου με οδηγίες να προωθήσει σχέδιο λύσης του Κυπριακού. Είχε στηθεί ένας μηχανισμός που κρατούσε σε απόσταση το Σεφέρη και το Μακάριο. Δεν τύχαναν καμιά ενημέρωση. Στη Σύνοδο του ΝΑΤΟ το Δεκέμβριο του 1958 ο Ζορλού παρέδωσε στον Αβέροφ σχέδιο λύσης του Κυπριακού, πάνω στο οποίο οι δύο υπουργοί είχαν καταλήξει σε πλαίσιο συμφωνίας. Αυτό είναι μια αποκάλυψη. Οι περίφημες συμφωνίες της Ζηρίχης και το Σύνταγμα της Κυπριακής Δημοκρατίας είναι σχέδιο Ζορλού. Το σχέδιο προνοούσε την ίδρυση δικοινοτικού κράτους, την αναβάθμιση της τουρκικής μειονότητας του 18% σε ισότιμη κοινότητα με την ελληνική πλειοψηφία του 80%, άσκηση της εξουσίας από Έλληνα πρόεδρο και Τούρκο αντιπρόεδρο με δικαίωμα βέτο, την εγγύηση της ανεξαρτησίας της Κυπριακής Δημοκρατίας από τις τρεις εγγυήτριες δυνάμεις με δικαίωμα, παρακαλώ, μονομερούς επέμβασης στην Κύπρο, ό,τι επικαλέστηκε η Τουρκία το 1974. Στις 18 Δεκεμβρίου ο Αβέροφ κάλεσε στο Λονδίνο τον Σεφεριάδη για να τον ενημερώσει ότι πάμε για λύση. Του παρέδωσε το σχέδιο Ζορλού για το στο οποίο είχαν συμφωνήσει να αποχωρήσουν για τη λύση του Κυπριακού. Ο Σεφεριάδης
έμεινε αποσβολωμένος από το μέγεθος των ελληνικών παραχωρήσεων και τα υπερπρονόμια που το σχέδιο παραχωρούσε στους Τουρκοκύπριους. Κάθισε ανήσυχος το ίδιο βράδυ και ετοίμασε ένα υπόμνημα προς τον Υπουργό με τις απόψεις του. Βασικά υποστήριξε ότι αν γινόταν αποδεκτό το σχέδιο Ζορλού, μελλοντικά οι Τούρκοι θα ζητούσαν περισσότερα και κυρίως ότι κάποια μέρα θα το εκμεταλλεύονταν για να εισβάλλουν στην Κύπρο. Επειδή πίστευε ότι ο Σεφέρης δεν θα αρχαιοτετούσε αυτό το υπόμνημα που του παρέδωσε, γύρισε στο Λονδίνο, κάθισε Χριστούγεννα, έγραψε ξανά το υπόμνημα, το υπέγραψε, το πρωτοκόλλησε και το έστειλε στο Υπουργείο Εξωτερικών. Αυτό ήταν και η απαρχή της ρήξης με τον Αβέροφ και σαν συνέπεια είχε ο Σεφέρης να μην κληθεί στη Ζηρίχη στις συνομιλίες για το Κυπριακό. Στο ημερολόγιο ο Σεφέρης μένει σε απομόνωση, όπως και ο Μακάριος. Στο ημερολόγιο του σημειώνει, λίγο πριν να χωρίσουν για τη Ζηρίχη, Καραμαλής, Αβέροφ πάνε να συναντήσουν Ζορλού και Μεντερές στη Ζηρίχη. Ό,τι και να λένε, νύφη κουκουλώθηκε. Δεν λυπάμαι για τίποτα από όσα έκανε, για τη διαφωνία του δηλαδή. Εύχομαι να μην λυπούμε για αυτούς. Συνοδεύουν Καβαλιεράτος, Μπίτσιος και Βλάχος. Ήταν ημίτρελος όταν τον πάνε στη ζωή. Παπάζογλου και Παλαμάς ακολουθούν επίσης. Δεν εκλήθην, δε εισπέαρμη, ούτε το παραμικρό τηλεγράφημα. Καμία ενημέρωση. Τα λέω αυτά γιατί πολλοί λένε πολλά και άλλα διάφορα. Οι συμφωνίες της Ζηρίχης υπογράφηκαν στις 11 Φεβρουαρίου του 1929 από τον Καραμαλή και τον Μεντερές. Οι διαβουλεύσεις συνεχίστηκαν στο Λονδίνο, όπου υπογράφηκαν στις 19 Φεβρουαρίου. Ο Σεφέρης έγινε μάρτυρας των πιέσεων και των εκβιασμών στο Μακάριο να υπογράψει τις συμφωνίες. Στο ημερολόγιο του σημειώνει διάφορα, αλλά το πιο κέριο λέει άθλιο το θέαμα των Ελληνοτούρκων εναντίον του Μακάριου. Μακάριος και Σεφέρης διαφωνούσαν με το δικαίωμα της μονομερούς επέμβασης που δινόταν στους Τούρκους. Ο Αβέροφ τους καθησύχασε λέγοντας, γράφει ο Σεφέρης, λέει ο Αβέροφ στο, έχω σημειώσει με τον φίλο μου το Ζορλού το θέμα των εγγυήσεων. Μου είπε, νομίζεις ότι θέλουμε να δημιουργήσουμε φασαρία για μικροπράγματα, αλλά δεν νομίζεις ότι εν ώψη της ατμόσφαιρας δυσπιστίας που επικρατούν, ότι πρέπει να έχουμε το δικαίωμα επέμβασης αν γίνει πραξικόπημα. Προφητικός, έγινε 10 χρόνια μετά. Ο Σεφέρης όλα τα επόμενα χρόνια ανησυχούσε για το μέλλον της Κύπρου. Το υποδήλωσε με τη δήλωσή του Μαρτίου του 1969, με τη δήλωσή του δηλαδή ενάντια στη δικτατορία, και με την τελευταία καταγραφή του στο ημερολόγιο του, όπου γράφει ότι αυτοί που φωνασκούν σήμερα για ένωση ξέρουν ότι ένωση σημαίνει διχοτόμηση. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ τον Γιώργο Γεωργή, γιατί έκανε εισαγωγικά αυτό που είναι και ο τίτλος της πρώτης η πρώτη λέξη του τίτλου, δηλαδή ο οικουμενικός Σεφέρης. Ο Σεφέρης δεν ήταν απλός ποιητής, ήταν διπλωμάτης που έζησε όσο κανείς άλλος στην ελληνική ιστορία και ευτυχώς για όλους εμάς έχει γράψει ημερολόγια και βιβλία για όλα αυτά τα χρόνια, έζησε, και αυτή ήταν η έννοια αυτή τη στιγμή αυτής της σύγχυσης, έζησε όλη την σύγχρονη ελληνική ιστορία, γιατί ήταν πρέσβης
του ελληνικού κράτους και χαίρομαι γιατί ο πρώην πρέσβης της Κύπρου στην Ελλάδα, Γιώργος Γεωργής, αποτύπωσε μια ιστορική στιγμή με νεότερα στοιχεία τα οποία έχουν βρεθεί τώρα. Από την ομιλία του σημειώνω κάτι που έχει ενδιαφέρον για μας. Είπε ο Γιώργος Γεωργής ότι ο Μακάριος λειτουργήσε στην Αγία Ειρήνη. Στην Αγία Ειρήνη της οδού Αιώλου, όπου ήταν διάκος όταν σπούδαζε και μάλιστα έχω γράψει και στο βιβλίο μου αλλά και σε άλλο μου βιβλίο πρόσφατα ότι αυτός ήταν και ο λόγος που είχε άμεση σχέση και με τους Ναξιώτες. Όχι μόνο η καταγωγή της οικογένειας μητέρας του. Πήγαινε στο Ψηρή και θυμάμαι πολύ καλά, όπως εγώ γράψα ένα βιβλίο, τη συνάντηση με τον πατέρα μου που έγινε λόγω αυτής της σχέσης με την Αγία Ειρήνη στη Νέα Σμύρνη κάποτε, για να θυμώνται όλη αυτή τη μεγάλη περίοδο του Μακαρίου στην Αγία Ειρήνη, στο Ψηρή που ζούσε, που πήγαινε και την αγάπη του για τους Ναξιώτες. Παρακαλώ την Αλεξάνδρα Σακελαροπούλου, την ηθοποιό Αλεξάνδρα Σακελαροπούλου, να διαβάσει ένα σύντομο ποίημα από τα 3 κρυφά ποίηματα επί σκηνής του Γιώργου Σεφέρη. Θάλασσα. Η θάλασσα. Πώς έγινε έτσι η θάλασσα? Άργησα χρόνια στα βουνά. Με τύφλωσαν οι πηγολαμπίδες. Τώρα σε τούτο το ακρογιάλι περιμένω να ράξει ένας άνθρωπος, ένα υπόλοιμα, μια σχεδία. Μα μπορεί να κακοφορμήσει η θάλασσα? Ένα δελφίνι την έσκησε μια φορά και ακόμη μια φορά η άκρη του φτερού ενός γλάρου. Κι όμως ήταν γλυκό το κύμα όπου έπεφτα παιδί και κολυμπούσα. Και ακόμη σαν ήμουν παλικάρι, καθώς έψαχνα σχήματα στα βότσαλα, γυρεύοντας ρυθμούς, μου μίλησε ο θαλασσινός γέρος. Εγώ είμαι ο τόπος σου. Ίσως να μην είμαι κανείς, αλλά μπορώ να γίνω αυτό που θέλεις. Ευχαριστούμε. Τώρα η κυρία Μαρία Στασινοπούλου, φιλόλογος, που ξαναβρέθηκε εδώ. 16 χρόνια μετά ξαναβρίσκεται εδώ, στην ίδια θέση, για να μας μιλήσει για τον Γιώργο Σεφέρη. Η κυρία Στασινοπούλου είναι φυσικά γνωστή από την εργογραφία που έχει κάνει και το πλήρες ημερολόγιο της ζωής του Γιώργου Σεφέρη και φυσικά εκτός άλλων είναι και συγγραφέας και κριτικός βιβλίων. Καλησπέρα σας. Με πολύ χαρά βρίσκομαι και πάλι στην Άξο, το υπέροχο νησί σας. Όχι. Θα σας παρουσιάσω το ποίημα «Ο κηρυσμός του ξενιτεμένου» στον 21ο αιώνα της προσφυγιάς και της μετανάστευσης. Το ποίημα «Ο κηρυσμός του ξενιτεμένου», μέσα από το οποίο θα ανιχνεύσουμε τη μακρά πορεία του Σεφέρη στη σκέψη και το βίωμα του πρόσφυγα, συνθήκη που όχι σπάνια συναντιέται με εκείνη του μετανάστη, ανήκει στη συλλογή ημερολόγιο καταστρώματος Α, είναι το 5ο κατά σειράν στα 17 ποίηματα που περιλαμβάνει η συλλογή και φέρει ένδειξη γραφής Αθήνα, Άνοιξη 38. Ως πρόταγμα στη συλλογή διαβάζουμε ένα απόσπασμα από τον Γερμανό ποιητή Χέντερλιν. Εισαγωγικά. Στο μεταξύ, πολλές φορές μου φαίνεται πως είναι πιο καλά να κοιμηθείς παρά να βρίσκεσαι έτσι, χωρίς σύντροφο και να επιμένεις τόσο.
Και τι να κάνεις μέσα στην αναμονή και τι να πεις. Δεν ξέρω. Και οι ποιητές τι χρειάζονται σε ένα μικρόψυχο καιρό. Κλείνουν τα εισαγωγικά. Στο απόσπασμα από το Χέντερλιν, πέρα από τον προβληματισμό τι νόημα έχει να μιλάμε για ποίηση στις μέρες της κρίσης και της φρίκης, κρατάμε τη φράση «είναι πιο καλά να κοιμηθείς» παρά να βρίσκεσαι έτσι χωρίς σύντροφο και να επιμένεις τόσο. Αυτή την κατάσταση της μοναξιάς αλλά και της επιμονής θα νιώσει κατάβαθα ο ξενιτεμένος μόλις χαθεί και ο στερνός του φίλος στο ποίημα που θα μας απασχολήσει. Ο τίτλος «Ο γυρισμός του ξενιτεμένου» προέρχεται από το ομώνυμο δημοτικό τραγούδι που είναι πανελλήνιο, αλλά συναντιέται και στα τραγούδια άλλων ευρωπαϊκών χωρών. Όπως δέχεται ο διαπρεπής φιλόλογος Ιωάννης Κακριδής, το θέμα του γυρισμού του ξενιτεμένου και του αναγνωρισμού του από τους οικείους του δεν αποκλείεται να είναι ένα από τα πιο πανάρχια δημοτικά μας τραγούδια, που το χρησιμοποίησε και ο Όμηρος, αξιοποιώντας και τροποποιώντας τη σύγχρονη του λαϊκή ποίηση. Ο Δημήτρης Μαρονίτης, ερμηνεύοντας το ποίημα, παρατηρεί ότι ο ποιητής οικειοποιείται για πρώτη και μοναδική φορά τίτλο από δημοτικό τραγούδι και αναζητά τις αντιστοιχίες του Σεφερικού τόσο με την πιο γνωστή ομότητη παραλογή, όσο και με την άλλη εκείνη του νεκρού αδελφού, βρίσκοντας συγκλίνουσες και αποκλίνουσες ομοιότητες και διαφορές. Το θέμα της ξενιτιάς και της προσφυγιάς είχε απασχολήσει και τραυματίσει βαθύτατα τον ποιητή. Τι πιο φυσικό να αποτελεί έναν από τους προσωπικούς του ποιητικούς τρόπους. Γράφει μεταξύ άλλων το 1944 στον Τίμο Μαλάνο από το Κάιρο. Εισαγωγικά. Η διαφορά μας, αν θέλεις, είναι λόγου χάρη στους τίτλους των βιβλίων μας. Εσύ έγραψες Ρόδο Θαλάμου. Εγώ έγραψα ημερολόγιο καταστρώματος. Πνευματικές κρίσεις και αισθηματικές ιδιωτικής μορφής είχα πολλές. Θα σου φανεί όμως παράξενο, ίσως παραπάνω από παράξενο, αν σου πω πως το γεγονός που με επηρέασε το περισσότερο από όλα τα άλλα είναι η μικρασιατική καταστροφή. Και παρακάτω στην ίδια επιστολή, ίσως σε φωτίσω αν προσθέσω ότι από 13 χρόνων δεν έπαψα να είμαι πρόσφυγας. Ας ακούσουμε το ποίημα «Ο γυρισμός του ξενιτεμένου». Παλιέ μου φίλε, τι γυρεύεις? Χρόνια ξενιτεμένος ήρθες με εικόνες που έχεις αναθρέψει κάτω από ξένους ουρανούς, μακριά από τον τόπο το δικό σου. Γυρεύω τον παλιό μου κήπο. Τα δέντρα μου έρχονται ως τη μέση. Κιλόθοι μοιάζουν με πεζούλια. Κι όμως αν ήμουν παιδί, έπαιζα πάνω στο χορτάρι, κάτω από τους μεγάλους ίσκιους και έτρεχα πάνω σε πλαγιές ώρα πολύ λαχανιασμένος. Παλιέ μου φίλε, ξεκουράσου. Σιγά σιγά θα συνηθίσεις. Θα νηφορήσουμε μαζί στα γνώριμά σου μονοπάτια, θα ξαποστάσουμε μαζί κατά από το θόλο των πλατάνων, σιγά σιγά θα έρθουν κοντά σου το περιβόλι και οι πλαγιές σου. Γυρεύω το παλιό μου σπίτι, με τα ψηλά τα παραθύρια, σκοτεινιασμένα από τον Κισό. Γυρεύω την αρχαία κολόνα που κοίταζε ο θαλασσινός. Πώς θες να μπω σε αυτή τη στάνη? Οι στέγες μου έρχονται ως τους ώμους. Κι όσο μακριά και να κοιτάξω, βλέπω γονατιστούς ανθρώπους, λες κάνουνε την προσευχή τους. Παλιέ μου φίλε, δεν μ' ακούς? Σιγά σιγά θα συνηθίσεις. Το σπίτι σου είναι αυτό που βλέπεις και αυτή την πόρτα θα χτυπήσουν σε λίγο οι φίλοι και οι δικοί σου γλυκά να σε καλωσορίσουν. Γιατί είναι απόμακρη η φωνή σου? Σήκωσε λίγο το κεφάλι να καταλάβω τι μου λες. Όσο μιλάς, το ανάστημά σου ολοένα πάει και λιγοστεύει. Λες και βυθίζεσαι στο χώμα. Παλιέ μου φίλε, συλλογήσου, σιγά σιγά θα συνηθίσεις. Η νοσταλγία σου έχει πλάσει μια χώρα ανύπαρκτη, με νόμους έξω από τη γη και από τους ανθρώπους. Πια δεν ακούω, Τσιμωδιά.
βούλιαξε και ο στερνός μου φίλος. Παράξενο πως χαμηλώνουν όλα τριγύρω κάθε τόσο. Εδώ διαβαίνουν και θερίζουν χιλιάδες άρματα δρεπανηφόρα. Αθήνα, Άνοιξη 38. Είναι ένα ποίημα που φαίνεται βατό ανάμεσα σε άλλα δύσματα και κρυπτικά της ίδιας συλλογής. Εκ πρώτης όψεως δεν παρουσιάζει ιδιαίτερη δυσκολία κατανόησης. Εύκολα διαπιστώνει κανείς τυποτεχνικά, το δηλώνουν οι παύλες στην αρχή του διαλόγου, ότι πρόκειται για διάλογο ανάμεσα στον ξενιτεμένο και σε έναν ιδεατό φίλο. Ο φίλος, που μπορεί να είναι και ο άλλος του εαυτός, μιλά με ύφος ήπιο και στοιχεία ρεαλιστικά και προσπαθεί να επαναφέρει τον ξενιτεμένο στην πραγματικότητα. Του υποδεικνύει ότι η φαντασία του παίζει παραπλανητικά παιχνίδια, η απόσταση και ο χρόνος του έχουν δημιουργήσει μια άλλη πραγματικότητα. Ο ξενιτεμένος, απορριμμένος, προσπαθεί να συνδυάσει μεγέθη και όψεις. Όλα του φαίνονται σαν να έχουν μικρύνει. Ο φίλος τον συμβουλεύει να ξεκουραστεί και να ηρεμήσει και όλα θα αποκατασταθούν. Και πάλι εκείνος αντιστέκεται και δεν μπορεί να χωνέψει την αλλαγή. «Γυρεύω το παλιό μου σπίτι», λέει. «Το σπίτι σου είναι αυτό που βλέπεις», του απαντά μιλίχια ο φίλος του, οποίου η φωνή σιγά σιγά απομακρύνεται. «Γιατί να απόμακρη φωνή σου?» «Για να εξαφανιστεί στην τελευταία στροφή. Πια δεν ακούω τσιμουδιά», βούλιαξε και ο στερνός μου φίλος. Στις κύριες επισημάνσεις εντάσσεται πρώτον ο εναλλάξ ερωτηματικός και κατευναστικός τρόπος με τον οποίο κάθε φορά απευθύνεται στον ξενιτεμένο ο παλιός του φίλος. «Παλιέ μου φίλε, τι γυρεύεις? Παλιέ μου φίλε, ξεκουράσου. Παλιέ μου φίλε, δεν μ' ακούς? Παλιέ μου φίλε, συλλογή σου». Προσέχουμε την επιλογή των ρημάτων. Και δεύτερο, η επαναληπτική φράση «σιγά σιγά θα συνηθίσεις». Από την άλλη πλευρά, η κλιμακωτή απογοήτευση του ξενιτεμένου που διατυπώνεται με τις διαρκείς αντιρρήσεις σε ό,τι βλέπει. «Γυρεύω τον παλιό μου κήπο, γυρεύω το παλιό μου σπίτι, πώς θες να μπω σε αυτή τη στάνη?» Περνάει στην πικρή διαπίστωση και όσο μακριά και να κοιτάξω, βλέπω γονατιστούς ανθρώπους, λες κάνουνε την προσευχή τους. Και καταλήγει στην τελευταία στροφή, πια δεν ακούω τσιμουδιά, βούλιαξε και ο στερνός μου φίλος. Παράξενο πως χαμηλώνουν όλα τριγύρω κάθε τόσο. Εδώ διαβαίνουν και θερίζουν χιλιάδες άρματα δρεπανηφόρα. Τα δρεπανηφόρα άρματα δηλώνουν το μέγεθος της αλλαγής ή καλύτερα της αλλίωσης και της καταστροφής. Τη διάψευση κάθε ελπίδας και νοσταλγίας. Την αμετάκλητη φθορά. Παραπέμπουν όμως ευθέως και στον πόλεμο. Μην ξεχνάμε ότι είναι γραμμένο το 38. Ο εντόπιος αποκαλεί τον ξενιτεμένο 3 φορές «παλιέ μου φίλε». Η επίκληση αυτή που χρησιμοποίησε ο Σεφέρης και στο μυθιστόρημα Σίγμα Ταφ, απευθυνόμενο στον εαυτό του, μου δίνει εμένα την εντύπωση ότι εδώ δεν γίνεται λόγος για 2 πρόσωπα που συνομιλούν, αλλά για 2 όψεις διαλεκτικές του ίδιου προσώπου, του διχασμένου συγγραφέα. Το ένα μέρος του ποιητή πάει να καθησυχάσει το άλλο, ενώ το άλλο δηλώνει ότι δεν πείθεται και δεν ικανοποιείται. Ο εντόπιος σωστά συμβουλεύει την ώρα που πάβει να τον ακούει ο ποιητής. «Παλιέ μου φίλε, συλλογή σου, σιγά σιγά θα συνηθίσεις, η νοσταλγία σου έχει πλάσει μια χώρα ανύπαρκτη, με νόμους έξω από τη γη και από τους ανθρώπους». Η φρίκη όχι ενός φυσικού θανάτου κανονικού που καταπίνει τον εντόπιο, το πρόσωπο του διαλόγου που προφέρει τα παρήγορα λόγια και η επιβίωση του ξενιτεμένου που αποφάσισε να μείνει στη γη του την πατρική παρά τα χιλιάδες άρματα δρεπανηφόρα που διαβαίνουν και θερίζουν, αποτελεί μια περιγραφή του τραγικά διχασμένου βιώματος του ποιητή, παρατηρεί ο Ιταλός ελληνικής καταγωγής νεοελληνιστής Μάριο Βίτη. Για να συνδέσουμε το ποίημα του Σεφέρη με τα σύγχρονά μας ιστορικά συμφραζόμενα, θα πρέπει να ανατρέξουμε στον ορισμό και τον καθορισμό των λέξεων πρόσφυγας, μετανάστης, εξόριστος, ξενιτεμένος. Ποια σχέση υπάρχει ανάμεσα στα ζεύγη των λέξεων? Τι ακριβώς σημαίνει μία και τι άλλη?
Πρόσφυγας είναι το πρόσωπο που εξαναγκάζεται σε φυγή από τον νόμιμο τόπο εγκατάστασής του ή την πατρίδα του, κυρίως για να αποφύγει διωγμούς από την επίσημη εξουσία. Διωχθείς για τα φρονήματά του, κατέφυγε πρόσφυγα στο Παρίσι, ή λέμε οι πρόσφυγες της Μικρασιατικής καταστροφής. Μετανάστης είναι το πρόσωπο που εγκαταλείπει με τη θέλησή του την πατρίδα του, γενικότερα τον τόπο διαμονής του, προκειμένου να εγκατασταθεί για μεγάλο χρονικό διάστημα ή μόνιμα σε άλλη χώρα. Οι Έλληνες μετανάστες στην Αυστραλία. Εξόριστος είναι αυτός που ζει εκτοπισμένος στην εξορία. Ξενιτεμένος, αυτός που ζει σε ξένη χώρα, μακριά από την πατρίδα του. Αυτή είναι μια επιλεκτική συλλογή των λέξεων από τα λεξικά του Μπαμπινιώτη. Ποια κοινά και ποιες διαφορές άραγε έχουν οι πρόσφυγες της Μικρασιατικής καταστροφής από τη μια και οι αποφασισμένοι μετανάστες των δεκαετιών 50 και 60 από την άλλη, που έφευγαν από την Ελλάδα, χώρα αποστολής μεταναστών τότε και υποδοχή σήμερα. Ποια σχέση λοιπόν έχουν αυτοί με τους σημερινούς Σύριους, τους Ιρανούς, τους Πακιστανούς, τους Αλβανούς πριν από λίγα χρόνια? Πόσο μοιάζει ο ξενιτεμένος του Σεφέρη, ο οποίος γυρίζει μετά από χρόνια στην πατρίδα του και τα βρίσκει όλα αλλιώτικα, διαφορετικά από ό,τι η νοσταλγία του τα είχε πλάσει, με τον σημερινό εξαναγκασμένο μετανάστη ή διωγμένο πρόσφυγα. Το άδικο, όπου και να συμβαίνει, δεν έχει χρώμα, πατρίδα και όρια. Η ευαισθησία και η συνειδητή συμμετοχή με όποιον τρόπο θα μας σώσει. Θα τελειώσω με μια προσωπική επισήμανση που αφορά το θέμα μας. Άκουσα πριν λίγα χρόνια κάτοικο των Πολύπαθων, κοντινών στη γειτονική τουρκική ακτή νησιών μας, από τη Μυτιλήνη συγκεκριμένα, να αφηγείται ότι πρόσφερε σε έναν Σύριο πρόσφυγα νερό και φαΐ και τον περιέθαλψε. Εκείνος φεύγοντας του είπε: «Δεν έχω τίποτα να σου δώσω για να σε ευχαριστήσω. Πάρε σε παρακαλώ το κλειδί του σπιτιού μου στη Συρία. Αυτό έχω μόνο». Πρόσφερε τη μοναδική αυταπάτη του ότι θα μπορούσε τάχα να γυρίσει κάποτε πίσω. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ τη Μαρία Στασινοπούλου. Μου έδωσε μια ευκαιρία, πράγματι. Ο Σεφέρης αισθανόταν πάντα ξενιτεμένος, αισθανόταν πρόσφυγας. Η ίδια του η οικογένεια, και από τον πατέρα, αλλά ιδιαίτερα από τη μάνα του, που ήταν, όπως είπαμε, ιστορικά αποδεδειγμένο πια, αυτό λέει ο ίδιος, δεν το λέμε εμείς, το λέει ο ίδιος Σεφέρης, ότι η οικογένεια της μητέρας μου ήταν από την Άξο. Ο ίδιος αισθανόταν πραγματικά πρόσφυγας και εξόριστος και διωγμένος. Σε αυτήν εδώ την αίθουσα δεν υπάρχει οικογένεια στον περασμένο και προπερασμένο αιώνα που να μην έχει έστω και έναν άνθρωπο στη Μικρασία, κυρίως στα βουρλάκια της Μύρνη. Σας θυμίζω, όπως προκύπτει από τα γενικά αρχεία του κράτους, από το αρχείο Λαδά, ότι επί 35.000 κατοίκων των Βουρλών, οι 19.000 ήταν αξιώτες. Αυτό δείχνει ότι και στις ρίζες του η οικογένεια Αρώνη, που άλλαξε το όνομά της και επεκράτησε το παρατσούκλι Τενεκές για να γίνει αργότερα Τενεκίδης, η μάνα του Σεφέρη λεγόταν Δέσπο Τενεκίδη και ο πατέρας της ήταν ένας πλούσιος άνθρωπος που ζούσε στα Βουρλά και μετά στη Σμύρνη. Ο Σεφέρης ήταν ξενιτεμένος και όχι μόνο λόγω της δουλειάς του ως διπλωμάτη. Αισθάνθηκε ξενιτεμένος όταν οι Τούρκοι απείλησαν, οι Οθωμανοί, απείλησαν τον πατέρα του και τότε σε ηλικία 14 ετών έφυγε από τη Σμύρνη και ήρθε στην Αθήνα.
ο πρώτος μεγάλος ξενιτεμός. Πράγματι, για μας όλους, και έρχομαι για λίγο στην πρώτη εισήγηση του Γιώργου Γεωργή, πριν από 2 μήνες ήμουνα εισηγητής σε ένα καινούριο βιβλίο ενός Κυπρίου, το οποίο είχε τον τίτλο «Η Μικρασιατική καταστροφή και η καταστροφή του 1974 στην Κύπρο». Έλεγα στον Γιώργο Γεωργή, το έχουμε ξανασυζητήσει, ότι κάποτε, άμα κάτσουμε να δούμε την ιστορία της Νάξου και την ιστορία της Κύπρου, θα βρούμε πολλά κοινά ιστορικά σημεία. Αλλά πέρα από αυτό, ο Σεφέρης, έντονα θαλασσινός, έντονα αιγαιοπελαγίτης, ένιωθε ως πατρίδα του, το λέει 100 φορές, τη σκάλα Βουρλών. Εκεί που με τους απλούς ναξιώτες, στη θάλασσα δίπλα, έμαθε να μιλάει τη δημοτική γλώσσα, την απλή γλώσσα, και μάλιστα με την προφορά των αξιωτών, πριν φύγει και εγκαταλείψει τη Μικρά Ασία για την... Επομένως, ο Σεφέρης, πρόσφυγας ή ξενιτεμένος, είχε DNA, αφού οι γονείς του, οι προγονείς του ήταν και αυτοί ξενιτεμένοι, και μάλιστα της μητέρας του από το νησί της Νάξου. Το λόγο τώρα έχει η πρίτανη Σανωτά της Σχολής Καλλιτεχνών και φίλη κυρία Ερατό Χατζησάβα. Σας ευχαριστώ που μου δώσατε την ευκαιρία να είμαι μαζί σας. Ωραία. Ευχαριστώ, ναι. Θα είμαι σύντομη σε μια διατύπωση για τον εικαστικό Σεφέρη. Και ξεκινάω να αναφέρω ότι ο Γιώργος Σεφέρης, σε αντίθεση με τον Ελίτη, τον Ρίτσο και τον Εγκονόπουλο, δεν ασχολήθηκε συστηματικά με τη ζωγραφική. Η εικαστική του ανασχόληση εξαντλείται σε σχετικά άτεχνα σχεδιάσματα και καρικατούρες που βρίσκουμε στα χειρόγραφα, στα καλλιγραφήματα της περίοδου 1941 και 1942, στις σελίδες των ημερολογίων του, που ανήκουν στη λεγόμενη μορφική, εικονιστική και ή οπτική ποίηση. Πρόκειται περισσότερο για ασκήσεις με αφετηρία, τα calligrams, το πολυμνέρ. Πιο ενδιαφέροντα είναι τα σκίτσα στο βιβλίο του «Ποίηματα με ζωγραφιές για μικρά παιδιά», που εκδόθηκε το 1975 από τον Ερμή. Στα σεφερικά σκίτσα και στους τοίχους που τα συνοδεύουν, εντοπίζει κανείς μερικές θεωρητικές απόψεις του ποιητή για πλαστικές τέχνες, τις οποίες δεν συγκροτούν βέβαια σύστημα αισθητικής, ούτε εγχειρίδιο ιστορίας της τέχνης. Ο Σεφέρης απέφυγε να συγκροτήσει έστω και μια μικρή συλλογή έργων ζωγραφικής. Το μόνο ζωγραφικό έργο στο σπίτι του ήταν τα περίφημα Λευκοκάρκα, έργο του Κύπριου ζωγράφου Αδαμαντίου Διαμαντή. Με τη σχέση που είχε με την Κύπρο, συχνά βρισκόντουσαν. Το σημαντικότερο ίσως και το πιο γνωστό ιχνογράφημά του είναι η δίκλωνη Γοργόνα, ο άτυπος προσωπικός του θηρεός, που κοσμεί όλα σχεδόν τα εξώφυλλά των βιβλίων του. Η Γοργόνα είναι ένα μυθικό πλάσμα της θάλασσας με όμορφο γυναικείο κεφάλι και κορμί γυναίκας μέχρι τη μέση, και από τη μέση και κάτω έχει λεπιδωτή ουρά ψαριού. Είναι ένα από τα αγαπημένα πρόσωπα των θαλασσινών παραδόσεων. Η αδελφή του Μεγαλέξανδρου, σκαλισμένο ακροπόδωρο των ελληνικών καραβιών. Ο Σεφέρης, με τη δική του Γοργόνα, αποτύπωσε την αγάπη του για τη θάλασσα και την παράδοση. Τα δύο γοργόνια σκέλη ίσως αποτυπώνουν τη δική του προσήλωση στη λόγια και λαϊκή παράδοση. Ο Σεφέρης μπορεί να μην ασχολήθηκε με τη ζωγραφική, ήταν όμως φίλος πολλών ζωγράφων, όπως ο Χατζηριάκος Γκίκας, ο Μόραλης, ο Τσαρούχης, ο Βασιλείου, ο Μαυροίδης, ο Γουναρόπουλος, ο Τέτσης και άλλοι, με τους οποίους συνομιλούσε για την τέχνη
που μερικοί από αυτούς ζωγράφιζαν τη μορφή του, επιχείρησαν μια συνομιλία με την ποίησή του. Βλέπουμε πολλά πορτρέτα του. Πρώτος ο κορυφαίος Έλληνας Τάσος, καλλιτεχνικό ψευδόνυμο του Αναστάσιου Αλεβίζου, απόφοιτος της Ανωτάτης Σχολής Καλών Τεχνών, μαθητής του Γιάννη Κεφαλινού, το 1965 εικονογράφησε την μετάφραση του Σεφέρη στο Άσμα Ασμάτων. Ήταν μια ακόμη ευνοϊκή στροφή της αριστεράς που διατηρούσε επιφυλάξεις για τον Σεφέρη τότε και την ποίησή του. Η έκδοση ήταν ένα καλλιτεχνικό λεύκομα σε μεγάλο μέγεθος που περιλάμβανε 7 ξυλογραφίες του Τάσου. Στον κολοφόνα αναγραφόταν με κεφαλαία γράμματα το Άσμα Ασμάτων, μετάφραση Γιώργου Σεφέρη, ξυλογραφίες του Αλφατάσου, τυπώθηκε το Μάρτι 1965 στα τυπογραφεία Ασπιώτη, Έλκα, αντίτυπα εκτός εμπορίου, αριθμημένα από 1 μέχρι 60 και αριθμημένα από 61 ως 465. Σημειώνεται ότι ο Τάσος ήταν καλλιτεχνικός σύμβουλος του λιθογραφείου Ασπιώτη Έλκα, που έκανε μερικές από τις σημαντικότερες καλλιτεχνικές εκδόσεις στην Ελλάδα. Πέρα από την εκδοτική ποιότητα και την άριστη εμφάνιση, το λεύκομα περιλάμβανε, όπως ανέφερα, 7 ξυλογραφίες του Τάσου, τυπωμένες πάντα στην αριστερή σελίδα. Λίγους μήνες αργότερα, τον Νοέμβριο του 1965, κυκλοφόρησε από τον Ίκαρο η 6η έκδοση των ποιημάτων του Γιώργου Σεφέρη με ζωγραφικά σχόλια του Γιάννη Μόραλη. Αντιγράφω πάλι τον κολοφόνα, πολύτιμο σε κάθε βιβλίο για τη βιβλιογράφηση και άλλες πληροφορίες που μας παρέχει. Η έκδοση αυτή των ποιημάτων του Γιώργου Σεφέρη τυπώθηκε στην τυπογραφική ΕΠΕ τον Νοέμβριο του 1965. Τα ζωγραφικά σχόλια του Γιάννη Μόραλη τυπώθηκαν στο λιθογραφείο Νίκου Ζαφυρόπουλου σε χαρτί Νιουσιμπερ που προμήθευσε ο χαρτεμπορικός οίκος Ρεβιλίκας Διονυσόπουλος Πατρώνης. Την έκδοση επιμελήθηκε ο Ζενάκος. Ο τόμος έκτασης 355 σελίδων περιλαμβάνει 9 εικαστικά σχόλια, 9 πίνακες δηλαδή του Μόραλη, υπογραμμένους και χρονολογημένους 1965. Είναι όλοι δημοσιευμένοι σε δισέλινα σαλόνια χωρίς κείμενο μπροστά ή πίσω από τον πίνακα. Η χρονολόγησή τους 1965 υποδηλώνει ότι ετοιμάστηκαν ειδικά για την έκδοση. Ο διεθνούς φήμης Έλληνας γλύπτης Κώστας Κουλενδιανός, το 1918 με 1995, απόφοιτος της Ανωτάτης Σχολής Καλών Τεχνών, που έζησε και δημιούργησε στη Γαλλία, εικονογράφησε σε ένα χειρόγραφο πολύπτυχο τη Στέρνα, όπου κυριαρχούν οι γεωμετρικές γυναικείες μορφές. Ο στενός φίλος του ποιητή Νίκος Χατζικυριάκος Γκίκας, με πολλές αναφορές στα σημερινά ημερολόγια, που φιλοτέχνησε πολλά σκίτσα του ποιητή, έδωσε ένα σχέδιο του για τη δήλωση έκδοση με το ποίημα Σεφέρη Σαντορίνη. Κυκλοφόρησε το 1984 από το Αρχείο Θηραϊκών Μελετών, συλλογή Δημήτρη Τσίτουρα. Πρόκειται για 10 λιτά φύλλα σε ένα φόλιο. Από τους νεότερους καλλιτέχνες, ο συστηματικότερος εικαστικός συνομιλητής με το έργο του Σεφέρη ήταν ο καθηγητής της Ανωτάτης Σχολής Καλών Τεχνών και χρόνια ήμουν συνεργάτης του και ήταν δάσκαλός μου, ο Γιάννης Ψυχοπέδης. Απέδωσε σε πολλά πορτρέτα τη μορφή του και εξέδωσε σημαντικά λευκόματα οι σειρές εικονογράφησης των σεφερικών ποιημάτων όπως τα Άνθη της Πέτρας και άλλα. Τελειώνοντας, αναφέρω σε μια ευρύτερη μελέτη για τον εικαστικό Σεφέρη. Ξεχωριστή θέση έχει η φιλία του με τον Κύπριο ζωγράφο Αδαμάντιο Διαμαντή, στον οποίο αφιέρωσε το ποίημα Λεπτομέρειες στην Κύπρο. Ανταποδίδοντας ο ζωγράφος, ανόμασε το μεγάλο πολύπτυχο έργο του με τον τίτλο «Ο κόσμος της Κύπρου». Απόψεις του Σεφέρη για τη ζωγραφική, για τα καλλιτεχνικά ρεύματα, για ζωγράφους της αναγέννησης και των νεότερων χρόνων, αλλά και εντυπώσεις του από επισκέψεις σε εκθέσεις και πινακοθήκες, υπάρχουν διάσπαρτες στα ημερολόγια, στις δοκιμές και στην αλληλογραφία του. Ελπίζω μελλοντικά να τα συγκεντρώσω στο πλαίσιο ενός μικρού ερευνητικού προγράμματος. Σας ευχαριστώ.
Ευχαριστώ πολύ την Ερατό το Χατζησάβα. Ο Σεφέρης ήταν άνθρωπος του πολιτισμού. Δεν ήταν ένας άνθρωπος που ήταν κλεισμένος στα νομικά του κείμενα. Εξάλλου ο πατέρας του, ο Στέλιος Σεφεριάδης, όταν ο Σεφέρης του έλεγε «εγώ θέλω να γίνω ποιητής», του έλεγε πρώτα να αποκτήσεις επάγγελμα, γιατί από την ποίηση κανείς δεν βγάζει λεφτά. Έγινε όμως και νομικός, αφού πήρε διδακτορικό στο Παρίσι, έγινε και ποιητής και αναγνωρίστηκε από όλο τον πλανήτη, αφού το ποιητικό του έργο πήρε το βραβείο Νομπέλ. Ιδιαίτερα όμως, και γι' αυτό ευχαριστώ την Ερατό, ξέρεις, συνήθως όταν μιλάμε για το Σεφέρη, πάντα όταν λέμε πολιτισμός Σεφέρης, πάμε στη μουσική. Γιατί ο Σεφέρης είχε ιδιαίτερη σχέση με τη μουσική. Έχει σχέση όμως με όλες τις τέχνες και αυτό φάνηκε και από την εισήγηση. Να μην ξεχνάμε ότι έχει τεράστιο έργο και όχι με το άσμα ασμάτων, την Αποκάλυψη του Ιωάννη, το ότι έχει γράψει για τον Ερωτόκριτο, ότι έχει γράψει για τον Μακρυγιάννη. Είναι κείμενα μοναδικά που δείχνουν τη βαθιά παιδεία που είχε. Τελευταίος ομιλητής, ο Δημήτρης Δασκαλόπουλος, επίσης ποιητής, συγγραφέας, επίτιμος διδάκτορ και φυσικά κριτικός βιβλίων, που πάλι από αυτή τη θέση πριν 16 χρόνια μας ξαναμίλησε για το Σεφέρη. Μια καθυστερημένη καλησπέρα και από μένα. Ξέρετε, ο τελευταίος ομιλητής έχει δύο υποχρεώσεις. Η πρώτη είναι να φανεί σύντομος. Η δεύτερη και πιο ουσιαστική είναι να εκφράσει εκ μέρους όλων των συμμετοχόντων και συμμετεχουσών απόψε στο πάνελ θερμές ευχαριστίες στον πολύ αγαπητό και πολύτιμο φίλο Γιώργο Ανομερίτη, που μας κάλεσε να συνεορτάσουμε την επέτειο των 20 χρόνων από την ίδρυση της βιβλιοθήκης του. Του ευχόμεθα υγεία, μακροημέρευση και ό,τι κάνει το κάνει πάντα για το κοινό καλό. Ό,τι θα ακούσετε στη συνέχεια είναι μια περίληψη μιας πολύ εκτενέστερης μελέτης που βρίσκεται εν εξελίξη ακόμη και αν θέλει ο Θεός μπορεί κάποτε να γίνει και βιβλίο. Θα μιλήσω έτσι περιληπτικά για δύο ποιητές. Ο ένας βέβαια είναι ο Σεφέρης που έχει γράψει το Βασιλιά της Ασσίνης και ο δεύτερος είναι ο Νίκος Καρούζος, ο οποίος έχει γράψει ένα εκτενέστατο ποίημα με τίτλο «Οι πορτοκαλιές της Ασσίνης». Οι δύο αυτοί ποιητές ανήκουν σε διαφορετικές λογοτεχνικές γενιές και βάσει των υπαρχόντων στοιχείων ουδέποτε συναντήθηκαν, ουδέποτε γνωρίστηκαν και ουδέποτε απέκτησαν μια φιλική ή συντεχνιακή σχέση. Παρά τα αυτά, στη βιβλιοθήκη του Σεφέρη υπάρχουν 3 βιβλία του Νίκου Καρούζου, εκ των οποίων τα 2 είναι με αφιέρωση ιδιόχειρη προς τον ποιητή της Κύχλης. Βέβαια, η χειρονομία αυτή δεν σημαίνει ότι υπήρχε κάποια φιλική σχέση, απλώς είναι η συνήθις πάγια τακτική των νεότερων ποιητών να υποβάλουν τα έργα τους στους πρεσβύτερους. Ο Καρούζος ήταν μικρότερος του Σεφέρη κατά 26 έτη. Πρωτοεμφανίστηκε στα γράμματα το 1953 με την ποιητική συλλογή «Η επιστροφή του Χριστού» και παρά τις διώξεις και εξορίες που υπέστη κατά τα μετεμφυλιακά χρόνια κατόρθωσε να εκδώσει περίπου 25 ακόμη βιβλία μέχρι τον πρόωρο θάνατό του το 1990. Πριν από την εναρκτήρια αυτή συλλογή είχε δημοσιεύσει ένα ποίημα
με τίτλο «Σίμων ο Κυριναίος», που σηματοδότησε πολύ έγκαιρα την αγωνιώδη του προσπάθεια και προσήλωση σε θέματα εσωτερικών αναζητήσεων. Ασφαλώς δεν έχουμε να κάνουμε με έναν θρησκευόμενο ποιητή. Η συνείδησή του απλώς τον προσανατολίζει προς μια διαρκή προσπάθεια επαναπροσδιορισμού της ανθρώπινης ταυτότητάς του. Εξάλλου δεν είναι τυχαίο ότι κατά τη διάρκεια της ζωής του ο Καρούζος επισκέφθηκε 4 φορές το Άγιον Όρος. Δυστυχώς μέχρι σήμερα δεν διαθέτουμε βιβλιογραφία Νίκου Καρούζου, από την οποία θα μπορούσαμε με ασφάλεια και με πολλές λεπτομέρειες να μελετήσουμε και να ανασυστήσουμε τη δημιουργική του πορεία. Πάντως, αντλώ εδώ και παραθέτω ορισμένα στοιχεία από ένα βιβλίο που κυκλοφόρησε προδιετίας από το Ίδρυμα Τάκης Συνόπουλος και από το οποίο προκύπτει ότι μέχρι σήμερα, να μην το φάω κιόλας, ναι. Μέχρι σήμερα λοιπόν έχουν εκδοθεί περί τα 10 αφιερώματα περιοδικών στον Καρούζο, 8 μονογραφίες, μεταξύ των οποίων και μία ανέκδοτη προς ώρας διδακτορική διατριβή. Έχουν γίνει 2 συμπόσια οργανωμένα από το Πανεπιστήμιο Αθηνών, καθώς και πρόσφατα σχετικά κυκλοφόρησε το πολύ ενδιαφέρον και αποκαλυπτικό βιβλίο που έγραψε η τελευταία σύντροφος της ζωής του, η ζωγράφος Εύα Μπέι. Από πλευρά Σεφέρη βέβαια έχουμε ποικιλία και αυθονία στοιχείων, γιατί όπως ξέρουμε ο ποιητής από την ηλικία των 25 χρόνων κατέγραφε στα προσωπικά του ημερολόγια, στα βιβλία του, στις επιστολές του, κάθε μέρα σχεδόν της ζωής του. Βέβαια τα πιο πολλά από αυτά κυκλοφόρησαν μετά το θάνατό του το 1971 και ας σημειώσω εδώ ότι η μεγάλη έκρηξη των μελετών περί τον Σεφέρη άρχισε μετά το έτος 1963 όταν πήρε το Νόμπελ και ότι μέχρι τότε είναι ζήτημα αν υπήρχαν 2 ή 3 βιβλία για τον Σεφέρη, μεταξύ των οποίων η πολύ πρώιμη και εμβληματική μελέτη του Καραντώνη του 1931 και βέβαια ο τόμος ο εμβληματικός του 1961 για τα 30 χρόνια από την έκδοση της Στροφής. Η πρώτη φορά που έχω βρει να συνάπτονται τα ονόματα των 2 ποιητών εντοπίζεται σε μια επιστολή που στέλνει ο Κατσίμπαλης προς τον Σεφέρη που βρίσκεται τότε στο Λονδίνο και μεταξύ των άλλων του λέει «Ταχυδρομώ τόμο ποιημάτων νη δέλτα Καρούζου. Ο Καραντώνης, ο Ηλίτης, ο Θεοτοκάς και άλλοι πολλοί τον θεωρούν τον καλύτερο της γενιάς του. Γράψε μου ότι το έλαβες». Ο τόμος βέβαια το περίεργο είναι ότι ο τόμος που στέλνει ο Κατσίμπαλης είναι μια έως τότε συγκεντρωτική έκδοση του Καρούζου, μέσα στην οποία υπήρχε και το εκτενέστατο ποίημα «Οι Πορτοκάλιες της Ασίνης», γεγονός που φαντάζομαι θα ενθουσίασε ενδομήχως τον Σεφέρη. Ο Βασιλιάς της Ασίνης καταλέγεται στα εκτενέστερα ποίηματα του Σεφέρη και είναι ενδεικτική η χρονολογική ένδειξη γραφής που υπάρχει. Ασίνη, καλοκαίρι 38, Αθήνα, Γενάρης του 40, ένδειξη που δηλώνει την επίπονη επεξεργασία έως ότου καταλήξει ο δημιουργός του στο επιθυμητό αποτέλεσμα. Το ποίημα έχει απασχολήσει πολύ τη σεφερική φιλολογία και ευτυχώς εδώ και χρόνια διαθέτουμε και ένα ιδιαίτερο βιβλίο με τίτλο «Ο Βασιλιάς της Ασίνης, ανασκαφή ενός ποίηματος», γραμμένο από τον Γιώργη Γιατρομανολάκη. Κατά την συνήθεια τακτική του, ο Σεφέρης αντλεί και εδώ την έμπνευσή του από τον αρχαίο κόσμο και αναζητά αντιστοιχίες ανάμεσα στο παρελθόν και το παρόν. Η απλή μονολεκτική αναφορά που υπάρχει στον Όμηρο, ασύνυνται, τον οθεί να προσεγγίσει τη δυσδιάκριτη ιστορία της πόλης και να την εντάξει σε μια προσωπική περιδιάβαση, ψηλαφώντας τη σχέση της με το παρόν. Ο Καρούζος στο ποίημα «Στην Ασίνη οι Πορτοκαλιές» είναι εμφανές ότι διαθέτει το πλεονέκτημα του κάποτε γηγενούς και αυτόχθονος, λέω του κάποτε γιατί για πολύ λίγο έζησε στον Ναύπλιο,
και αισθάνεται μία οικειότητα στην συνολική περιοχή. Στην πολύτομη μέχρι σήμερα έκδοση του έργου του, οι πορτοκαλιές εκτείνονται σε 7 ολόκληρες σελίδες και διαρθρώνονται σε 2 επίπεδα, το δεύτερο από τα οποία τυπώνονται με πλάγια τυπογραφικά στοιχεία. Με εμφανή και έντονα τα περιγραφικά και τα θρησκευτικά στοιχεία, αποτελεί, θα έλεγα, πρόκληση η ερμηνευτική προσέγγιση του ποίηματος. Κατά την πάντα ορμητική και τελικώς αυτοκαταστρεφτική εκφορά του λόγου του, ο Καρούζος αναμειγνύει εδώ τα κάποτε δύσβατα σημεία μιας προσωπικής μυθολογίας με τις πάντα ενεργές οντολογικές ανησυχίες που είχε και που τον ταλάνισαν σε όλη τη ζωή του. Ούτε θα ερμηνεύσω, ούτε θα διαβάσω τα ποίηματα, τουλάχιστον το ποίημα του Καρούζου θα χρειαζόταν 1/4 για να το αποδώσω. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ τον Δημήτρη Δασκαλόπουλο. Κλείνουμε. Όταν περνάνε 20 χρόνια, είπαμε, το ένα ήταν, θα μπορούσαμε να έχουμε κάνει ένα απολογισμό. Να πούμε ποιοι είναι οι 30-40 συγγραφείς, σκηνοθέτες που έχουν έρθει σε αυτήν εδώ την αίθουσα και έχουν μιλήσει. Να πούμε, χάρη στην προσπάθεια του Διευθυντή και των δασκάλων του Δημοτικού Σχολείου, ότι έχουμε βγάλει ήδη 5 βιβλία που γράψαν οι μαθητές του χωριού μας, και φυσικά θα βγάλουμε κι άλλα, αλλά κάνει κανείς με 2 λόγια και έτσι έναν προγραμματισμό εκδηλώσεων, πάντα όπως κάνουμε μέχρι σήμερα, σε στενή συνεργασία με το Σύλλογο Φιλοετών του Εξώλου. Εγώ ποτέ από την αρχή απέκλεισα να κάνουμε ένα ίδρυμα ή να κάνουμε ένα άλλο νομικό πρόσωπο. Ήθελα να είναι το πολιτιστικό αυτό κέντρο, ως βιβλιοθήκη Ανομέρηδη, επειδή τότε δόρισα την προσωπική μου βιβλιοθήκη, να κάνουμε ένα κέντρο εδώ, μέσα στο κέντρο του χωριού, που να είναι κέντρο πολιτισμού. Και χαίρομαι, παρότι δεν τα καταγράψαμε από την αρχή όλα αυτά, ότι έχουν γίνει τουλάχιστον 300 συνεδριάσεις εδώ, συνεδριάσεις από κόμματα μέχρι συνδικαλιστικούς φορείς και άλλες εκδηλώσεις. Το κλείσιμο λοιπόν θα γίνει λέγοντας, πάλι την πρότασή μου την έχω υποβάλει στο Δήμαρχο, τώρα που βλέπω και τον κύριο Χατζιανδρέου εκεί δίπλα, άρα το 100% έχω πει κάθε 2 ή 3 χρόνια, όπως γίνεται στην Αγία Νάπα της Κύπρου, να έχουμε ένα μικρό συμπόσιο στην Αγία Νάπα της Κύπρου. Δεν μπορούμε να το φτάσουμε, έτσι, είναι άλλες οι δυνάμεις εκεί. Παρόλα αυτά, ο δικός μας Σεφέρης οφείλει στην Άξο κάθε 2-3 χρόνια να κάνουμε ένα συμπόσιο, αυτή είναι η πρώτη πρόταση, για να μπορέσουμε να αναδείξουμε, γιατί ξέρετε, το να λέει κανείς, ήταν από την ιερατική οικογένεια Αρώνη, που πήγανε και πήραν ο ένας το παρατσούκλι Τενεκές και μετά έγινε η οικογένεια Τενεκίδη. Ξέρετε, αυτά μαζί με όλα τα άλλα πανωσιολογιότατε, εμείς θυμόσαστε εδώ πριν μερικούς μήνες παρουσιάσαμε σε αυτή την αίθουσα τη σχολή Αρώνη και τον Νικόλαο Αρώνη. Δεν μπορεί οι ιστορικοί της Μικράς Ασίας να αποκαλούν τον Νικόλαο Αρώνη, που γεννήθηκε εδώ στο Φιλότη το 1823, μέγα διδάσκαλο του γένους μαζί με τον Κοραή, τον Καΐρη και άλλους, και εμείς να μην έχουμε κάνει κάτι για μια τέτοια μεγάλη προσωπικότητα. Το συνδέω αυτό γιατί στη σχολή Αρώνη, και αυτό δεν είναι τυχαίο, σπούδασε ο Γιώργος Σεφέρης και τα 14 και όλα του τα χρόνια, έφυγε 14 χρονών, όχι και τα 14, τα χρόνια του δημοτικού και του σχολαρχείου που λέγαν τότε. Άρα στη σχολή Αρώνη, του Αρώνη, που ήταν αποδεδειγμένα από το Φιλότη με πιστοποιητικά,
σπούδασε και τις σπουδές του πριν φύγει η οικογένεια Σεφεριάδη για την Αθήνα. Το πρώτο είναι αυτό. Το δεύτερο είναι ότι πράγματι μετά από όλο αυτό το κύκλο των ταινιών, των προβολών, του παιδικού κινηματογράφου, των βιβλίων, των εκδόσεων και οτιδήποτε άλλο, νομίζω ότι το καλύτερο που έχουμε να κάνουμε είναι να συνεχίσουμε με την παιδική λέσχη ανάγνωση βιβλίου, γιατί τα παιδιά είναι αυτά που μας ενδιαφέρουν και πρέπει το εξωσχολικό βιβλίο δεν είναι πάρεργο, είναι ανάγκη για τα παιδιά πέρα από τη μάθηση που μπορούν να έχουν μέσα στο σχολείο. Μια τρίτη πρόταση θα ήταν να συνεννοηθούμε, έχουμε μιλήσει και με τον Αντώνη τον Τζιώδη και άλλους, να κάνουμε ένα αρχείο μικρασιατικών εγγράφων, στοιχείων, οτιδήποτε έχει κάθε οικογένεια. Οτιδήποτε έχει. Ξέρω εγώ, ο παππούς μου πήγε το 1890 στα Βουρλά. Δούλεψε εκεί. Ό,τι έκανε το κομπόδεμά του πήγε στο Ψηρή, έμεινε στο Ψηρή, όπως πηγαίνανε οι περισσότεροι. Υπάρχουν αρχεία και νομίζω ότι κάθε οικογένεια δεν θα τα δώσει στο σύλλογο, θα τα δώσει για να ψηφιοποιηθούν και θα τους επιστραφούν αυτούσια. Είτε είναι φωτογραφίες, είτε είναι συμβόλαια, είτε οτιδήποτε. Αυτά πρέπει να τα μαζέψουμε. Και να τα μαζέψουμε εμείς για τους μικρασιάτες ναξιώτες που πήγανε στη Μικρά Ασία, για τους μικρασιάτες ναξιώτες που εμείς όλοι είμαστε απόγονοί τους. Το τέταρτο είναι, έχουμε συνοηθεί να αξιοποιήσουμε τα 140 τετραγωνικά του υπογείου. Οφείλουμε να το κάνουμε, έχουμε πει πως θα βοηθήσουμε, διότι έχουμε άλλο έναν όροφο στην ουσία, γιατί από πίσω είναι στην ουσία υπέργειο και πρέπει να το κάνουμε. Και τέλος, μια και είμαστε σε περιόδους κλιματικής αλλαγής, από αύριο να συνοηθούμε να βάλουμε άλλα 3-4 κλιματιστικά για να γίνει βιώσιμη και η αίθουσα αυτή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, Πανωσιολογιάτη, κύριε Δήμαρχε, όλους. Να σας ευχαριστήσω όλους που ήρθατε για να γιορτάσουμε αυτά τα 20 χρόνια και να πω ότι είμαστε όλες οι παραστάτες. Επειδή ξέρω ότι και ο Αντώνης ο Τζιώτης και ο Νικόλος ο Βασιλάκης και πολλοί άλλοι και ο Λεωνάρδος και όλοι θέλουν να μιλήσουν και τα λοιπά, νομίζω θα το κλείσουμε εδώ γιατί δεν θέλω να ακούσω άλλα καλά λόγια. Φτάνει. Ευχαριστώ.